Έχουμε κοντά μας τον προπονητή της ομάδας του Κεραυνού Χαλκίδας, τον κύριο Αντώνη Καπνίση, coach, σε ένα μάτς που από το πρώτο ημίχρονο δείξατε τις προθέσεις σας. Πήρατε μια πολύ μεγάλη νίκη με 4-0. Δύο λόγια για το μάτς για τη συνέχεια. Θέλω να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά της ομάδας μου. Σήμερα ήταν καταπληκτική, θεωρώ. Μπήκαμε ενθουσιασμένοι για την νίκη. Το χρειαζόμαστε πάρα πολύ αυτό το αποτέλεσμα. Ερχόμασταν από κάποια αποτελέσματα όχι καλά για εμάς. Παρότι θεωρώ η εικόνα μας δεν ήταν για να μην από τα παιχνίδια. Παρ' όλα αυτά, σήμερα βγάλαμε μια πολύ ωραία αντίδραση από το πρώτο λεπτό μέχρι το τελευταίο. Θεωρώ εγώ δεν αφήσαμε περιθώρια αμφισβήτησης ποια ήταν σήμερα η καλύτερη ομάδα στο γήπεδο. Συγχαρητήρια στα παιδιά μου γιατί εφάρμοσαν τόσο σωματικά αυτά που έπρεπε να κάνουν, τόσο και τακτικά. Ό,τι είχαμε δουλέψει δηλαδή στην προπόνηση και είχαμε και αναφέρει στα αποδυτήρια, το βγάλαμε. Πάρα πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά μου και συνεχίζουμε να δουλεύουμε. Coach, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ.